10 πόντους γίνεται ο πρώτος παίκτης με διψήφιο αριθμό πόντων. Μαραγκουδάκης θα τρυπήσει την άμυνα του Παναθηναϊκού. Μαραγκουδάκης παίρνει το πικ από τον Κουνιουμτζή, πάει από την απέναντι πλευρά. Είναι ο Παπαζώτος στην άμυνα πάνω του. Πάει μέχρι μέσα ο Μαραγκουδάκης και βάζει το καλά. Μαραγκουδάκης σταματάει και τελεί με φλότερ. Πάσα έξω ο Κολοβός, ο Πολίτης για 3. Ο Κολοβός ήταν ο παίκτης που έδωσε το screen. Μαραγκουδάκης μένει ελεύθερος. Εκτελεί για 3. Μαραγκουδάκης. Αλεξάκης για 3. Θα το βάλει και τον Παπαζώτο με τον Μαραγκουδάκη. Παπαζώτος, καλή άμυνα του Μαραγκουδάκη, ο οποίος θα κλέψει και την μπάλα χαμηλά από τον Παπαζώτο και θα τρέξει τον ευνηδιασμό και θα τελειώσει. Πάει προς τα μέσα, λάθος πάσα. Μαραγκουδάκης θα κλέψει 3 δευτερόλεπτα. Και το Περιστέρι στον ευνηδιασμό με τον Μαραγκουδάκη να κάνει και πάλι το φλότερ. Για 3, ούτε τώρα θα βρει στόχο ο Παναθηναϊκός σε ελεύθερο τρίποντο. Μαραγκουδάκης θα φτάσει μέχρι το... Λάθη ασφαλώς για το 51-56 από τον Νικηφόρο Πασχάλη. Ο Αλεξάκης εκμεταλλεύει 8. Ο Αλεξάκης έχει 26 πόντους. Μαραγκουδάκης με αυτό το καρούχα. Νικολαίδη, Παπαζώτο, Γιάννο και Πασχάλη. Ο Μαραγκουδάκης εντωμεταξύ για το Περιστέρι. Θα τους περάσει πάλι όλους. Θα πάει μέχρι μέσα και θα τελειώσει μια. Μαραγκουδάκης ωραία η assist και το καλάθι. Τον Καραθανάση. Μαραγκουδάκης τελειώνει πολύ ωραία. Μαραγκουδάκης με τον Νίκο Γιάννη θα σταματήσει στο high post, θα εκτελέσει για 2 ο Μαραγκουδάκης. Μαραγκουδάκης με το φλότερ τελειώνει πολύ ωραία. Είναι 1 πόντο πίσω, 5,5 λεπτά πριν το ημίχρονο. Μαραγκουδάκης με τον Νίκο Γιάννη απέναντί του και πάλι πάει μέχρι μέσα, τελειώνει με τον ίδιο τρόπο. Μαραγκουδάκης μένει μόνος του στην κορυφή της ρακέτας.